Ωραίος, έφυγες. 10 box-ups. Θα μπει ένας 8 push-ups, ένας θα μπει 8 deadlift, 100, θα μπει 24, ο ένας θα μπει push-ups, ο ένας θα μπει 8, τρέξιμο στην μπασκέτα, touch στην μπασκέτα, επιστροφή πίσω. AMRAP 12. Πάμε. Έλα. Ωραίος, όπα. Push-ups. Κάτσε έτσι. Έφυγες. Πάμε. Όπα. Καθίσματα. Είδες πως το δουλέψαμε προχθές. Έφυγες. Ξεκίνησε να γαμιέται το στόλι και μετά το θέλω. Δεν ξεκίνησε κανείς να Πού είναι αυτός που... Εγώ πήγα το σχεδόν τα ίδια λεπτά Ο άλλος ο δικός σου... σε όλους τους γύρους. Ο άλλος φαντάζομαι ότι είναι 25 χρονών και είναι και... Εγώ με το Θεοδόση και ένα παλικάρι που κάνουμε μάτια. Όπα. Όχι, το Κώστα. Φιλέγγι. Ένα παλικάρι που είναι στην πυροσβεστική στην Αμερικάνικη βάση και είναι πιστόλι. Είναι 90 κιλά πιστόλι. Κάτω 80 κιλά πιστόλι. Έτοιμος. Πάμε. Έκανα εγώ σπίτι, κούλα, μπαρ και μπόξα. Πάμε, έλα. 3, 2, 1, φύγαμε. Πάμε. Έλα, σωστά. Πάμε. Όπα. Αρχαίοι. Ωραία, φίλε, διαλύθηκα. Έλα το βάρος. Πάμε. Δώσε νομός. Πάμε. Διάλεξε με θα πεις. Ωραία. Πάμε στη ρόδα, τρέχα. Έλα, χαρή. Σωστά του. Πάμε, συνέλε, κανίδες, πάμε, Μαριέ. Τι τι κοντράρεις ένα αρνητική. Και έφυγες. Ωραίος, Χαρή. Ένα κλικ λιγότερο. Έφυγες. Να ανοίγεις τα μου. Εκεί. Πάμε. Να μη σου πότε κατέβει και από κάτω. Ωραία. Μακαρόνια τα χέρια. Σπρώχεσαι. Με δύναμη. Ναι. 8, Πάμε, Μαρία. Έλα. Ωραίος, όπα. Λεκάνη φεύγει πρώτα. Πάμε.